Καλησπέρα φρυφολάκια μου. Ξέρω ότι αυτή τη στιγμή μας ζηλεύετε πάρα πολύ, γιατί έχουμε έρθει σε ένα μαγαζάκι που λέει το φλιτζάνι του καφέ και αμέσως θα πάμε να πιούμε το καφεδάκι μας και να μας πούνε οι κοπέλες οι οποίες είναι υπεύθυνες τον καφέ και το μέλλον μας, κυρίες και κύριοι. Για πάμε. Έλα να με πάρεις από το σπίτι, να με βγάλεις έξω για καφέ. Βρισκόμαστε στο μαγαζί στην Καμάρα, όπου μπορούν να μας πούνε τον καφέ. Και ετοιμαζόμαστε εδώ πέρα, βλέπουμε με την Αναστασία. Αναστασία, τι περιμένουμε? Εγώ πίνω τον καφέ μου, έχω πάρει το χαρτάκι προτεραιότητας και περιμένω να έρθει μια κοπέλα να μου πει τον καφέ. Τελειώσαμε το καφεδάκι μας και τώρα η κοπέλα κάνει εδώ τα δικά της τα κόλπα και μας γυρνάει τον καφέ για να μας τον πει. Je veux de l'amour, de la joie, de la bonne humeur. Ce n'est pas votre argent qui fera mon bonheur. Moi je veux crever la main sur le cœur. Όταν σου πω το φλιτζάνι, όταν είναι σκούρο το φλιτζάνι, σημαίνει ότι είναι στενάχωρο. Όταν είναι ανοιχτό το φλιτζάνι, σημαίνει ότι είναι χαρούμενο το φλιτζάνι. Τι? Ωραίο φλιτζάνι. Είναι πορσελάνη. Όχι, παιδί μου, το μέσα εννοώ. Έχεις όμως πάρα πολύ άσχημο πάτο. Γιατί? Τι έχει ο πάτος μου? Πολύ σκοτεινός. Να πάμε θάλασσα, να πάμε στα νησιά, να πάμε διακοπές. Πώς μας ταξιδεύει ένας καφές, πώς μας ταξιδεύει ένας καφές, ένας καφές.